Και γεια σας παιδιά, Νουμπάκο 43 εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα λεπτό. Κλείνει ένα λεπτό το βίντεο και ξαναεπιστρέφουμε. Ναι, και ξαναεπιστρέψαμε. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα δεντρόσπιτο. Πάμε να το φτιάξουμε. Λοιπόν, θα πάμε έτσι. Εδώ. Ένα λεπτό. Πάμε έτσι. Εδώ, όπα. Χαμήλωσα λίγο ώστε να μ' ακούτε. Λοιπόν, πρέπει να το σπάσω όλο αυτό εδώ. Έλα, πάμε. Λοιπόν, κλείνω το βίντεο μέχρι να το σπάσω όλο και ξαναεπιστρέφω. Λοιπόν παιδιά, ξαναεπιστρέψαμε στο βίντεο και πάμε. Συγγνώμη. Πάμε να το κάνουμε λίγο γρήγορα. Πάμε εδώ. Εδώ. Πάμε εδώ. Όπα. Λάθος. Παιδιά, θα το περάσω όλο και μετά θα ξαναεπιστρέψουμε στο βίντεο. Λοιπόν παιδιά, ξαναεπιστρέψαμε στο βίντεο. Το πέρασα και τώρα πάμε να τα κάνουμε δέντρα. Λοιπόν, ωραία παιδιά, βγαίνει έτσι και μου σπάει τα νεύρα. Λοιπόν, πάμε πάλι. Από λίγο μακριά όμως, γιατί βλέπετε πως βγαίνει το δέντρο. Έτσι. Γι' αυτό είναι έτσι. Εδώ. Έλα. Εδώ παιδιά μάλλον δεν γίνεται. Γιατί παιδιά είναι όλα μαζί κολλημένα. Όχι, δεν γίνεται. Ας τα πάμε πιο πέρα. Ούτε αυτό γίνεται. Λοιπόν, αυτό γίνεται. Δεν γίνεται. Εδώ αυτό. Όχι. Για την ακρίβεια παιδιά δεν θέλω να τα σπάσω. Θέλω να τα έχω σαν φυτά εδώ. Εδώ. Τέλος πάντων. Πάμε να τα κάνουμε όλο δέντρα. Δέντρα πάρα πολλά. Εδώ. Λοιπόν, ξέρετε, ώσπου να τα περάσω όλα θα κλείσω για ένα λεπτό το βίντεο. Λοιπόν παιδιά, θα το κάνω και διπλό, θα βάλω και άλλα. Ώσπου να το κάνω θα κλείσω πάλι για ένα λεπτό το βίντεο. Θα ξαναεπιστρέψουμε σε λίγο. Και όπως βλέπετε παιδιά, ναι, ξαναεπιστρέψουμε στο βίντεο. Μεγαλώνουν και εδώ, ναι, σε μερικά ξέχασα να βάλω. Θα τα περάσω μία γρήγορα. Εδώ. Λοιπόν, το βάζουμε παντού όπου έχω βάλει χορτάρι, εκεί θα κουμπίσω και αυτά. Εδώ πέρα. Εντάξει, όλα αυτά πάμε εδώ. Τα παίρνουμε αυτά. Φτιάχνουμε ένα δέντρο. Γρήγορα. Εδώ. Αυτό. Εντάξει. Αυτό. Παιδιά, κλείνω για λεπτό το βίντεο και ξαναεπιστρέφουμε.
Λοιπόν, παιδιά, επειδή τώρα βαριέμαι να το κάνουμε και θα το κάνουμε στο άλλο βίντεο. Άμα σας άρεσε αυτό, δεν το έχουμε τελειώσει. Δείτε πόσο ύψος έχω. Λοιπόν, άμα σας άρεσε το βίντεο, θέλω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, like, κάμε το κουδουνάκι, να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις όταν κατεβάζω καινούργια βίντεο και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye bye guys!